πώς θα είναι η λειτουργία αυτής της επιχείρησης. Με βάση τον νόμο, αυτή η επιχείρηση θα έχει έναν διαχειριστή. Ο διαχειριστής είναι υποχρεωμένος να είναι εγγεγραμμένος στο ΤΕΒΕ, ενώ όλοι οι υπόλοιποι που θα συμμετάσχουν θα έχουν τον ίδιο ασφαλιστικό φορέα τον οποίο έχουν και σήμερα. Αν κάποιος είναι στο ΙΚΑ παραμένει στο ΙΚΑ, αν κάποιος είναι στο ΟΓΑ παραμένει στον ΟΓΑ και ούτω καθεξής. Αυτό είναι πάλι ένα από τα μεγάλα πλεονεκτήματα που έχει αυτή η μορφή εταιρείας. Θα υπάρξει λοιπόν ο διαχειριστής. Το κυρίαρχο όργανο είναι η Γενική Συνέλευση, που σημαίνει δηλαδή ότι όλοι μας θα έχουμε συμμετοχή στη λήψη των αποφάσεων. Ανάλογα με τον αριθμό που θα μαζευτεί, αν για παράδειγμα μαζευτούμε 20 άνθρωποι, είναι πολύ πιο εύκολο να διοικηθεί η εταιρεία. Αν όμως μαζευτούμε 50, αρχίζουν να δυσκολεύουν. Αν μαζευτούμε 100, ακόμα πιο δύσκολα. Άρα θα το δούμε αυτό και στην τελική μας συνάντηση, που θα είναι με αυτούς οι οποίοι θα επιλέξουν να συμμετάσχουν, για να βρούμε και έναν τρόπο ελέγχου και λήψη αποφάσεων οι οποίοι θα είναι γρήγοροι. Δηλαδή να μην πάμε πάλι σε διαδικασίες που θα πλατιάζουν και θα μας δίνουν καθυστερήσεις. Είχαμε πει ότι αυτοί οι οποίοι θα συμμετάσχουμε φέτος θα συμβάλλουμε κατά ποσοστό με 200 κιλά κάστανο ο καθένας. Βέβαια αυτό θα εξαρτηθεί ανάλογα και με την παραγωγή. Είναι κάποιοι ενδεχομένως που είναι μικρή παραγωγή και φέτος μπορεί να έχουν σύνολο 500 κιλά. Αυτό θα το δούμε και θα το συζητήσουμε πάλι μεταξύ μας. Θα εξαρτηθεί και αυτό από το πόσοι θα συμμετάσχουν σε αυτή την προσπάθεια. Γιατί είναι άλλο να είναι 100 άνθρωποι, ας πούμε, και άλλο να είναι 20. Άρα και εκεί αυτό θα το δούμε στην τελευταία συνάντηση την οποία θα κάνουμε. Και όπως σας είπα και προηγουμένως, το Β νούμερο έχει ζητηθεί από το Β νούμερο 40 τόνους κάστανα να πάνε στο εξωτερικό. Αυτά τα κάστανα πώς θα πάνε, γιατί μετά θέλω να κλείσω λέγοντας κάτι για το λάδι, το οποίο νομίζω θα βοηθήσουν όλη την περιοχή. Αυτά τα κάστανα πώς πηγαίνουν στο εξωτερικό? Πηγαίνουν και αυτά με την ίδια διαδικασία, με την πιστοποίηση την οποία θα πάρουμε σε πρώτη φάση από το ΤΕΗ. Το θέμα της βιολογικής καλλιέργειας του κάστανου θα το δούμε κάποια άλλη στιγμή, γιατί τα σκευάσματα τα οποία σήμερα κυκλοφορούν δεν μας επιτρέπουν να πάμε σε αυτού του είδους την καλλιέργεια. Όμως κάθε μέρα βγαίνουν καινούργια σκευάσματα, κάθε μέρα βγαίνουν καινούργια φάρμακα, τα οποία θα μας δώσουν τη δυνατότητα, θα πάρουν την πιστοποίηση κάποια στιγμή και θα μας δώσουν τη δυνατότητα να έχουμε και στο κάστανο οικολογική καλλιέργεια. Αλλά σε αυτή τη φάση αυτό το οποίο θα πρέπει να κάνει αυτή η εταιρεία είναι βιολογική καλλιέργεια στο λάδι, Global Gap, δηλαδή ολοκληρωμένη διαχείριση στο κάστανο. Η ίδια η εταιρεία όμως πρέπει αυτή να πάρει τις αντίστοιχες πιστοποίησεις. Για τον τρόπο που διαχειρίζεται την παραγωγή είναι το ISO. Το ISO πρέπει να πάρουμε. Το ISO 22000 πρέπει να το πάρει η εταιρεία οπωσδήποτε, που αναφέρεται στα τρόφιμα, δηλαδή το πώς θα συσκευαστούν κλπ. Μην σας φοβίζει πώς θα συσκευαστεί. Δεν είναι ανάγκη αύριο το πρωί να κάνουμε εμείς δικές μας εγκαταστάσεις για να κάνουμε συσκευασίες. Υπάρχουν τόσες συσκευαστήρες τα οποία μπορούμε να απευθυνθούμε δίνοντας ένα μικρό ποσό από την αξία του κάστανου και να το πάρουμε συσκευασμένο. Από την αξία του λαδιού και να το πάρουμε συσκευασμένο. Μην σας φοβίζουν δηλαδή αυτά. Βέβαια υπάρχει και ο αναπτυξιακός νόμος που στη συνέχεια βέβαια αυτά τα δούμε όλα και αν τα πράγματα πάνε καλά μπορούμε να υποβάλουμε και προτάσεις όπου έχουν επιδότηση 60%. Αλλά σε αυτή τη φάση τα προϊόντα τα οποία φέτος θα μαζέψουμε και τον χρόνο ακόμα, αυτά θα πάμε να τα συσκευάσουμε και να τα τυποποιήσουμε σε τυποποιητήρια τα οποία βρίσκονται σε λειτουργία ήδη. Δεν έχω κάτι άλλο εδώ σημειώσει μου να σας πω. Απλά να ξέρετε ότι προς το τέλος της εβδομάδας, βαριά σε αρχές της άλλης εβδομάδας, όσοι θα συμμετάσχουν σε αυτή την προσπάθεια θα έχουμε την τελική μας συνάντηση για να αναγνώσουμε και το καταστατικό, να υπογράψουμε και τον κανονισμό λειτουργίας της επιχείρησης, να καταθέσουμε σε ένα λογαριασμό ο οποίος θα είναι κοινός
μεταξύ 3-4 προσώπων που η Γενική Συνέλευση θα αναδείξει, για να προχωρήσει στη συνέχεια η Λίνα να κάνει τα διαδικαστικά, τα νομικά ζητήματα. Κάτι για το κάστανο, Χρήστο, και για την καλλιέργεια έχεις να πεις, για να πάρει μετά τη σκετά. Ισχύουν τα ίδια δηλαδή πάλι, που είπαμε και προηγουμένως. Εντάξει, το κάστανο, το κύριο πρόβλημα είναι η καρπόκαψα. Υπάρχουν ήδη βέβαια, όπως είπες και εσύ, υπάρχουν κάποια σκευάσματα και συνεχώς βγαίνουν, πραγματικά συνεχώς βγαίνουν. Δηλαδή όλες οι εταιρείες δραστηριοποιούνται πλέον και προς αυτή την κατεύθυνση. Υπάρχουν βέβαια αυτή τη στιγμή 3-4 σκευάσματα, τα οποία τα χρησιμοποιούν και στα μήλα για την καρπόκαψα και για το αχλάδι, τα οποία έχουν κάνει δηλαδή καλή δουλειά. Εντάξει, δεν είναι τόσο αποτελεσματικά όπως τα συμβατικά σκευάσματα, αλλά πιστεύω ότι και έχουν βγει επίσης και παγίδες. Και παγίδες που σύγχυσης, που δημιουργούν σύγχυση δηλαδή στο αρσενικό εξωτερικό της καρπόκαψης και δεν μπορούν να συνεδριθούν και να πολλαπλασιαστούν. Πάντως στα μήλα έχουμε καλά αποτελέσματα. Αυτή η συγκεκριμένη παγίδα δεν έχει πάρει έγκριση. Έχει πάρει έγκριση για τη βιολογική καλλιέργεια, για τα μήλα και τα χλάδια, για τα μυλοειδή δηλαδή. Δεν έχει πάρει έγκριση ακόμη για το κάστανο, αλλά πιστεύω ότι θα πάρει όμως. Τα ίδια ισχύουν βέβαια όπως και για τις άλλες καλλιέργειες, όσον αφορά και τους ελέγχους, τον τρόπο καλλιέργειας. Απαγορεύονται τα χημικά, λιπάσματα κτλ. Και θα πρέπει βέβαια, να πω και κάτι άλλο, θα πρέπει δηλαδή ο παραγωγός που θα ενταχθεί στην βιολογική καλλιέργεια, θα πρέπει δηλαδή να προστατεύει με πολλούς τρόπους την καλλιέργειά του. Δηλαδή, άμα συνορεύει με κάποιους που κάνουν συμβατική καλλιέργεια, θα πρέπει ας πούμε και επισήμανση να κάνει στο κτήμα του και να ενημερώσει και τους γείτονες ότι ξεκινάει η βιολογική καλλιέργεια, ώστε να προσέχουν και εκείνοι. Μπορεί να αφήσει και να μην μαζέψει μια σειρά. Και ναι, υπάρχει και αυτό, να αφήσει μια ουδέτερη ζώνη, ας πούμε, περιμετρικά, που να μην τη συγκομίσει ή να τη συγκομίσει και να την εμπορεύεται ως συμβατικά τα πράγματα. Κώστα. Λοιπόν, όσον αφορά την ολοκληρωμένη διαχείριση στα κάστανα, αν υποθέσουμε ότι δεν είμαστε έτοιμοι ακόμα για βιολογική καλλιέργεια, υπάρχει ένα πιστοποιητικό που πρέπει να συνοδεύει το προϊόν όταν βγαίνει στο εξωτερικό, που λέγεται Global Gap. Είναι κάτι αντίστοιχο με τα δικά μας εδώ τα Agro, με τη διαφορά ότι αυτό έχει αναγνωσιμότητα σε όλο τον κόσμο. Ενώ τα δικά μας εδώ δεν κατάφεραν να αποκτήσουν αυτή την αναγνωσιμότητα. Η ολοκληρωμένη διαχείριση σημαίνει ότι χρησιμοποιείς φάρμακα και κάποια λιπάσματα, όχι όλα, κάποια από αυτά, είναι πιο εύκολα τα πράγματα και τα χρησιμοποιείς ελεγχόμενα. Δηλαδή τα φάρμακα που τα χρησιμοποιείς είναι κάποια εγκεκριμένα και τα οποία έχουν ένα πολύ πιο σύντομο χρόνο ημιζωής. Δηλαδή καταστρέφονται πολύ πιο γρήγορα, εξαφανίζονται πολύ πιο γρήγορα με αυτή την πουληματικότητα. Υποτίθεται και σίγουρα ελέγχεις το προϊόν όσον αφορά τα φυτοφάρμακα, προτού το δώσεις και γίνεται πάλι έλεγχος από μια αντίστοιχη διό, ας πούμε, από κάποιον άλλον φορέα για την ολοκληρωμένη διαχείριση. Δηλαδή έρχονται και κάνουν κάποιες δειγματοληψίες, βλέπουν αν τηρούνται οι εφαρμογές όπως πρέπει να τηρούνται και πιστοποιήσει, παίρνει ένα πιστοποιητικό το οποίο το χρησιμοποιήσουν να πουλάσει το προϊόν στο εξωτερικό. Όσον αφορά την πρωτογενή παραγωγή, αυτό που γίνεται στο χωράφι. Υπάρχει και ένα δεύτερο στάδιο, αν αποφασίσει αυτό να το συσκευάσει και να το στείλει συσκευασμένο κάπου στο εξωτερικό, θα πρέπει να συνοδεύεται από μια δεύτερη πιστοποίηση που είναι το ISO 22000. Αυτό είναι για την μεταποίηση, μάλλον για την τυποποίηση, να το πούμε καλύτερα, γιατί δεν πρόκειται για μεταποίηση, για το κομμάτι που το παίρνεις, το πας σε ένα συσκευαστήριο και το συσκευάζεις. Πρέπει και εκεί να αποφεύγονται κάποιοι κίνδυνοι. Βέβαια, εδώ είναι απλά τα πράγματα, δεν είναι πολύ δύσκολο αυτό το κομμάτι του ISO, ειδικά άμα πας σε ένα καλό συσκευαστήριο το οποίο τηρεί τις προϋποθέσεις, αλλά χρειάζεται και αυτή η δεύτερη πιστοποίηση. Αυτά τα δύο χαρτιά χρειάζονται για να μπορείς να βγεις στο εξωτερικό και να πουλήσεις το προϊόν. Διαφορετικά υπάρχει πρόβλημα για την ευρωπαϊκή αγορά. Για εδώ μέσα κάποια πράγματα ξεπερνιούνται, αλλά για την ευρωπαϊκή αγορά είναι απαραίτητη ταυτότητα η ύπαρξη των δύο αυτών χαρτιών. Εμείς έχουμε κάνει πάρα πολλές τέτοιες μελέτες και σε Global Gap από τους συνεργάτες μας εκεί γεωπόνους, αλλά και σε επίπεδο ISO 22000,
που έχουμε κάνει περισσότερες από 150 μελέτες που έχουν πιστοποιηθεί εδώ στην περιοχή της Θεσσαλίας αλλά και σε όλη την Ελλάδα. Πρόσφατα φτάσαμε και στην Κρήτη και κάναμε και Global Gap αλλά και 22.000 συσκευαστήριο πορτοκαλιών εκεί πέρα. Άρα μπορούμε και σε αυτό το κομμάτι να βοηθήσουμε αποτελεσματικά και μάλιστα όχι στα χαρτιά από μακριά. Κάθε φορά που χρειάζεται να γίνει αυτή η πιστοποίηση, να είμαστε εδώ κοντά σας για να μπορούμε να αντιμετωπίζουμε τα προβλήματα, να σας συμβουλεύουμε ώστε να μην υπάρχουν προβλήματα. Αυτά είχα να σας πω όσον αφορά το κομμάτι του κάστανα, το οποίο είναι και πολύ ποιοτικό το κάστανο, πολύ νόστιμο εδώ στην περιοχή. Έγινε ανάλυση έγινε. Ανάλυση από εμάς προσωπικά δεν έχει γίνει ακόμα, δεν αρχίσαμε να κάνουμε. Αν γίνει αυτό το πράγμα που λέμε για το ΠΟΠ, αναγκαστικά θα γίνουν πολλές αναλύσεις σε πολλές παραμέτρους για να βρούμε τη διαφορετικότητα που υπάρχει σε σχέση με κάστανα. Σε ποια κάστανα έχουμε, ποιες περιοχές έχουμε κάνει ανάλυση κάστανα, με Λιβύα, Σπηλίου και Νάουσας. Έχουν γίνει για 3 περιοχές οι αναλύσεις αυτές. Λοιπόν, ερωτήσεις, απορίες, προτάσεις. Ξέρεις γιατί το πήρες στο ΠΟΠ? Όχι γιατί έχεις κάστανα στη Μελιβία, αλλά γιατί ένα χωριό λεγόταν Δήμος Καστανέας. Για να ξέρετε πώς το πήραμε το ΠΟΠ. Άλλος. Και η σφραγίδα του ήταν κάστανα. Βρέθηκε σφραγίδα κάστανα. Για το ΠΟΠ χρειάζονται και ιστορικά στοιχεία. Κυρίως ιστορικά στοιχεία. Έτσι, χωρίς ιστορικά στοιχεία δεν μπορείς να πάρεις ΠΟΠ. Και μιας που τώρα το έφερε συζήτηση με τα ιστορικά στοιχεία, πρέπει να σας πω ότι από την 7η Εφορία Βυζαντινών Αρχαιοτήτων και όποιος δεν είδε δίπλα την αρχαιολογική συλλογή να περάσει να τη δει, στα πλαίσια ανάδειξης του κάστρου της Βελίκας θα γίνει μια δουλειά σύνδεσης της παραγωγής του λαδιού από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Δηλαδή θα πάρουμε και υλικό από τα πυθάρια τα οποία βρέθηκαν, προκειμένου να δούμε τι χρονολογίες είναι ακριβώς και τι μεταφέραν αυτά. Μεταφέραν σίγουρα λάδι και κρασί, αλλά θα δούμε και τα δέντρα τα οποία βρίσκονται μέσα στο κάστρο, τι χρονολογίες είναι περίπου. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο, επιστημονικά, αλλά και μυθολογικά, ιστορικά καλύτερα θα έλεγα, θα διασυνδέσουμε την παραγωγή του κάστανου στους αιώνες. Του λαδιού στους αιώνες. Άλλη ερώτηση. Διαδικαστικά ρωτήστε μου ορισμένα πράγματα. Αυτά τα βρούμε όλα του πώς θα κάνουμε τις μελέτες κλπ. Αυτό το οποίο ενδιαφέρει σε αυτή τη φάση είναι αν υπάρχει η πρόθεση όλων μας να κάνουμε ένα βήμα παραπέρα. Να συνεταιριστούμε, να μαζευτούμε και να διαθέσουμε το προϊόν μας όλοι μαζί. Αυτό έχει σημασία. Πιο προσωπικό θα τα κοιτάξει ένα-ένα και νομίζω ότι η ποιοτική διαβάθμιση την ξέρουμε από το Υπουργείο. Από ό,τι μου δώσαμε εδώ είναι τα έξτρα 40-45, τα α55-75 και τα β80%. Ό,τι λέει το Υπουργείο, έτσι θα την κάνουμε τη διαβάθμιση. Εμείς θα βάλουμε 80% τώρα. Σε αυτούς. Ναι, σε αυτούς ναι. Θα χαθούμε όμως σε λεπτομέρειες. Όπως ακριβώς θα λέει το Υπουργείο, το έξτρα είναι 40-45 το κιλό, 45 κομμάτια στο κιλό. Αυτό είναι έξτρα. Εξάλλου και τα μηχανήματα αυτά που έχουμε, την διαβάθμιση αυτή την έχουν στο κύλιτρο. Έτσι δεν είναι διαβάθμιση. Άρα, όταν παράδειγμα ο Θωμάς που έκανε την ερώτηση τώρα, θα φέρετε 200 κιλά στο σημείο που η ομάδα επιλέξει ότι θα μαζευτούν, μπορεί να καθίσει, γιατί 200 κιλά τώρα δεν θέλουν πάνω από μισή ώρα, ή θα καθίσει επί τόπου μισή ώρα να κάνει τη διαλογή και να δει ποιες είναι οι κατηγορίες και να πάρει ένα χαρτάκι το οποίο θα λέει έδωσες 50 κιλά έξτρα, 50 κιλά α και τα υπόλοιπα 100 κιλά είναι β, ή θα υπάρχει ένας εκεί τον οποίο θα τον έχουμε όλοι μας στην εμπιστοσύνη και θα κάνει αυτό το πράγμα. Θα πέσει, θα ξεχωρίσω απλά τα σουβλικιασμένα και θα φέρω τα καλά. Ναι. Την ποιότητα θα την ξεχωρίσω και πέρα το πρώτο και το δεύτερο. Ναι. Ωραία. Στα. Να ξέρω. Πρόλαβε και τα πήγαινα. Γι' αυτό λέμε. Άμα προσεχτεί αυτό, θα πιάσουμε καμιά προκοπή.